Small Talk Books. 2 τίτλοι, αγκαζέ με 2 τραγούδια. They were strange books. Αντίο φαντάσματα. Νάντια Τερανόβα. Μετάφραση Δήμητρα Δότση. Εκδόσεις Μετέχμιο. Κατά καιρούς, όταν μου περισσεύει ένα εικοσάρικο, ή μάλλον όταν νομίζω ότι μου περισσεύει ένα εικοσάρικο, παίρνω στην τύχη ένα νέο τίτλο για τον οποίο δεν έχω ακούσει τίποτα, πουθενά, δεν ξέρω τον ή τη συγγραφέα, και από εκδοτικό οίκο που εμπιστεύομαι και δεν εμπιστεύομαι ταυτόχρονα. Έτσι, επειδή είναι κάπως καλούτσικο το εξώφυλλο, και για να δω τι θεωρείται καλό σε άλλες χώρες πέρα από Αγγλία και Αμερική, με κίνδυνο βέβαια να πέσω πάνω στη μαντά της Ιταλίας ή τη δημουλίδου της Αυστρίας. Εγχείρημα που οι πιθανότητες επιτυχίας κυμαίνονται κάπου στο 20 με 30%. Φυσικά, το 70% το ξεφορτώνομαι στα second hand της Ναβαρίνου. Στην αρχή του ήμουν αρκετά επιφυλακτικός. Έλεγα εντάξει. Σε κάθε τέτοια περίπτωση, δοκιμάζω να αλλάζω τη φωνή που διαβάζει στο μυαλό μου. Έχω διάφορους αφηγητές στη μνήμη, και όταν κάτι μου φαίνεται έτσι και έτσι, τους επιλέγω. Συνήθως είναι ο Αθέμπορο. Τελικά, κάπου στη μέση, επέστρεψε η δική μου φωνή, γιατί κατάλαβα ότι δεν διαδραματίζεται μια κοινότυπη οικογενειακή ιστορία συγχώρεσης. Τέτοιες ιστορίες είναι υπερβολικά βαρετές και μόνο στη σφαίρα της φαντασίας, με την αρνητική έννοια όμως. Αντίθετα, είναι μια ιστορία συμβιβασμού με ελεγχόμενες εκρήξεις, που θα ήταν ενδιαφέρον να τη βλέπαμε αποδομημένη στα κινηματογραφικά χέρια του Οικονομίδη. Shutters released, light enters through your lens. I see myself, see myself, see myself, see myself corrupted, complete. And I feel like I float in the middle of hope, in the middle of terror, in the middle of love. I run like flat over, I run like flat over, I. Dark room, shadows released, light enters through your lenses. I see myself, see myself, see myself, see myself corrupted, complete. And I feel like a stone in the middle of a coach, in the middle of terror, in the middle of love. I run like flat over, I run like flat over, I. Strong, resilient, organized, calm, focused, crystallized. I run like flat all over, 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 I run like flat all over. Όντα και μη όντα. Αργύρης Χιόνης. Εκδόσεις Γαβριλίδης. Το συγκεκριμένο τίτλο θα τον έβαζα άνετα δίπλα στο ανάσκερα της Bullwinkle. Επίσης, αν η ίδια ζητούσε από κάποιον να της δώσει κάτι ελληνικό να διαβάσει, θα ψήφιζε αυτό 100%. Είμαι από αυτούς που η ποίηση τους προκαλεί κάποιο είδους αμηχανία.
Μου αφήνει την αίσθηση ότι όποιος δημιουργός κάποιου ποίηματος περιμένει κάτι από μένα. Αυτή η συλλογή κειμένων λειτουργεί στο μυαλό μου ως ποίηση και ας μην είναι. Και τελικά τι είναι ποίηση δηλαδή? Δεν περιμένει κάτι από μένα, δεν μου κουνάει το δάχτυλο, δεν με προτρέπει να κάνω κάτι, δεν υπονοεί την ανωτερότητα του δημιουργού της σε σχέση με μένα, δεν θέλει να με βελτιώσει και ταυτόχρονα δεν είναι αφήγηση με συμβατικούς όρους. Είναι στάσιμα κύματα που δημιουργούνται από τα πράγματα, έμψυχα και άψυχα, τα οποία ζουν και αλληλεπιδρούν μαζί μας, χωρίς κάποιο προφανή σκοπό ή αίτιο, όπως πολύ ρεαλιστικά περιγράφεται, όντα και μη όντα. Που τελικά ποια είναι η διαφορά τους, ξέρουμε πραγματικά?
Κείμενα, επιμέλεια, παρουσίαση, επιλογή βιβλίων και μουσικής, Γ. Πίμπος Αγρικούδης.